Λοιπόν, στο βάλουμε αυτό εδώ. Πώς κάθεται ωραία. Με βλέπω εδώ πέρα στο λάπτοπ, πολύ πρακτικό. Καλησπέρα φουσκωτοί και φουσκωτούλιδες. Στο σημερινό βίντεο, όπως είδατε από το τίτλο, θα σας μιλήσω για την ιστορία μου πάνω στο πώς ξεκίνησα τα social media. Αφορμή για αυτό το βίντεο πήρα σήμερα που πήγα σε ένα σεμινάριο πάνω στο fitness και στην προπόνηση με αντιστάσεις, που είχε να κάνει και για το κομμάτι της διατροφής και του powerlifting, αλλά εγώ πήγα κυρίως γι' αυτό και για τη διατροφή πήγα βασικά. Με πλησίασε ένα παιδί το οποίο με γνώριζε από τα social media και μου έκανε την ερώτηση για το πώς ξεκίνησα το όλο αυτό κομμάτι, το πώς ήμουν στην αρχή, άμα φοβόμουν, τι δυσκολίες αντιμετώπισα ίσως. Και είναι και μια ερώτηση που μου έχουν κάνει πολλά άτομα και δεν την έχω απαντήσει ποτέ σε βίντεο, οπότε μιας και σας υποσχέθηκα σήμερα να κάνω daily, είπα να μιλήσω για αυτό το θέμα. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσω. Εγώ από πολύ μικρό παιδί, από λύκειο, γυμνάσιο, τέλη γυμνασίου, παρακολουθούσα διάφορους creators στο YouTube, αλλά κυρίως παρακολουθούσα στο Twitch streams που είχαν να κάνουν, έπαιζα LOL, οπότε έβλεπα άτομα να παίζουν League of Legends και έλεγα τι ωραία ζωή κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, κάνουν περιεχόμενο στα social media, έχουν κάποια αναγνώριση από τον κόσμο έξω και με αυτό ζουνε. Εγώ σκεφτόμουν ότι ίσως κάποια μέρα κατάφερνα να κάνω κάτι τέτοιο παίζοντας κάποιο βιντεοπαιχνίδι, αλλά ποτέ δεν περίμενα ότι θα το κάνω μέσω της γυμναστικής. Να ζω μέσα από τη γυμναστική, γιατί από την αρχή που ξεκίνησα κιόλας προπόνηση με το βάρος σώματος και καλλισθενική έκανα τότε, δεν υπήρχαν Έλληνες creators, έτσι ώστε να έχω ένα παράδειγμα ότι κάποιοι τα κατάφεραν. Και πάντα μου έλεγε ο πατέρας μου, η γυμναστική δεν θα μου δώσει ψωμί να φάω, και εγώ τον πίστευα. Ναι. Μετά στην πορεία είχα παρατήσει το League of Legends, είχα περάσει μια φάση λίγο περίεργη όπου αναγκάστηκα να το σταματήσω. Όχι κάτι τρελό, απλά 4 μέρες που είχα κενό από το σχολείο είχα πει θα κάτσω να διαβάσω και να κάνω προπόνηση και εν τέλει 4 μέρες απλά έπαιζα LOL και είχα συγχαθεί τον εαυτό μου και λέω ορκίζομαι στο Θεό να μην ξαναπαίξω ποτέ στη ζωή μου. Και κάπως έτσι το έκοψα. Θυμάμαι για μια εβδομάδα περίπου έκλαιγα επειδή ήθελα επειγόντως να παίξω LOL. Ήμουνα εθισμένος. Νομίζω πολλοί θα με καταλάβουν σε αυτό. Και τότε παρακολουθούσα λίγο YouTube, μετά είχα τελειώσει το σχολείο, είχα πάει στο συνεργείο του πατέρα μου, είχα στρώσει κάπως τη ζωή μου το θέμα γυμναστική δουλειά. Δούλευα στο συνεργείο από το πρωί μέχρι αργά το απόγευμα, 8 η ώρα γυρνούσα στο σπίτι. Αλλά είχα χρόνο να κάνω προπόνηση, δεν πολύ έβγαινα. Μετά είχε έρθει ο στρατός. Ίσως κάποια μέρα κάνω επεισόδιο και για το στρατό, να μιλήσω και για το στρατό. Έχω κάνει ένα βίντεο στο άλλο μου κανάλι, αλλά ίσως κάνω ένα πιο λεπτομερές εδώ πέρα. Πείτε μου και εσείς άμα το θέλετε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και αφού τελείωσα με το στρατό, τότε θυμάμαι, αυτό ήταν το 18. Γενικά με ημερομηνίες δεν τα πάω πολύ καλά. Στρατό τελείωσε το 18, απλά αυτά που θα σας πω από εδώ και πέρα δεν είμαι σίγουρος για τις ημερομηνίες. Θυμάμαι είχε βγει τότε ο Παναγιώτης Ραφαήλ, δηλαδή έβλεπα λίγο Παναγιώτη Ραφαήλ. Ήταν η φάση μετά το 19-20, είχε βγει Phil Strife, Dantec και Bliss, όπου τους παρακολουθούσα που ήταν fitness creators. Οι OG σίγουρα τους ξέρουν που είναι στο κομμάτι του fitness, νομίζω ότι όλοι τους ξέραμε. Ήταν και ο Θάνος Ελμπάκης που τώρα είναι φίλος μου. Και τους παρακολουθούσα αυτούς τους 3 συγκεκριμένα, τον Bliss, τον Phil Strife και τον Dantec, το τι ζωή κάνανε, το τι πιάνανε ταξίδια, το ότι αυτό ήταν η ζωή τους και έλεγα τι ωραία ζωή αυτή, ρε φίλε. Φαντάζεσαι μία μέρα να μπορούσα να κάνω κι εγώ. Αλλά κάτι που με περιόριζε πάρα πολύ ήταν ο φόβος. Φοβόμουν να εκτεθώ στην κάμερα, φοβόμουν να εκτεθώ στον κόσμο. Δεν είχα ούτε Instagram, είχα με το ζόρι ένα Facebook για να μιλάω με τους φίλους μου και δεν είχα καν φωτογραφίες. Για τουλάχιστον 8 χρόνια που κάνω γυμναστική, δεν ήξερε σχεδόν κανένας ότι γυμνάζω. Μόνο όσοι με βλέπαν από κοντά χάνει το σώμα μου. Δεν το έδειχνα πουθενά. Γιατί ντρεπόμουν. Ντρεπόμουν για το πώς θα με κρίνουν, για το άμα θα με περάσουν ψώνιο. Για πάρα πολλά. Εδώ κανονικές φωτογραφίες δεν ανέβαζα. Τέλος πάντων, πάρω ένα νερό γιατί νιώθω ότι στεγνώνει το στόμα μου.
Και που λέτε, είχε έρθει η πρώτη καραντίνα τότε, θυμάμαι, είχε πρωτοβγεί και ο Κόγιας, ο οποίος πριν την πρώτη καραντίνα είχε ξεκινήσει ο Κόγιας, θυμάμαι έκανε βίντεο στο ξενοδοχείο που δούλευε, στο Σάνι, και ήταν να πάει και ένας φίλος μου εκεί και μου είχε πει να πάμε για καφέ. Και λέω, ωραία είναι και ο Κόγιας, πάω να κάνω προπόνηση με τον Κόγια. Εν τέλει δεν πήγα. Αλλά είχα σκοπό τότε να του στείλω να κάνουμε προπόνηση μαζί και να του μιλήσω και για το βίντεο, ότι θέλω να ξεκινήσω με τα βίντεο. Ήθελα ένα boost. Βασικά δεν είχα κανέναν φίλο που ασχολιόταν με αυτό, κανέναν στον περίγυρό μου. Και δεν είχα και τον περίγυρο που θα με μπούσταρε στο να κάνω κάτι τέτοιο, γιατί του ήταν τελείως ξένο. Δεν είχαν να κάνουν ούτε με γυμναστική ο περίγυρός μου. Που λένε εν τέλει δεν πήγα εκεί, αλλά γενικότερα ταυτιζόμουν πολύ με αυτά που έλεγε ο Κόγιας. Ουσιαστικά, ό,τι έκανε ο Κόγιας ήταν αυτό που ήθελα να κάνω κι εγώ. Παρακολουθούσαμε και τους ίδιους YouTubers, αλλά ταυτιζόμουν πολύ με αυτά που έλεγε και τους στόχους που είχε. Μετά, εντάξει, αυτά αλλάξαν στην πορεία, γιατί καθώς προχωράς, αλλάζουν οι στόχοι σου, αλλάζουν τα πλάνα, αλλάζουν. Αλλά τότε ταυτιζόμουν πάρα πολύ μαζί του. Θυμάμαι, παρακολουθούσα και τον Craigbeast. Τότε, κάπου λίγο πριν τη δεύτερη καραντίνα ήταν. Βασικά, στην πρώτη καραντίνα ήταν μια περίοδος που ήμουνα στο κομμάτι της καλλισθενικής στα καλύτερά μου. Δεν με ήξερε κανένας τότε, βέβαια, έκανα προπόνηση καθαρά στο δωμάτιό μου. Αλλά έτσι όπως πήγαινα και ανέβαινα, ξαφνικά είχα πάθει έναν τραυματισμό στο δικέφαλο, εδώ πέρα στον τένοντα, ο οποίος με κράτησε εκτός γυμναστικής για 6 μήνες. Μπορούσα να κάνω μόνο πόδια. Αυτό ήταν κάτι το οποίο με χτύπησε πολύ μέσα μου. Δηλαδή, είχα σταματήσει να νιώθω, είχα χάσει την ταυτότητά μου. Γιατί ένιωθα ότι η ταυτότητά μου ήταν ο Θεοχάρης που κάνει καλλισθενική, ο Θεοχάρης που γυμνάζεται, που όσοι το θαυμάζουν για αυτό που κάνει, για το σώμα του, αυτοί που με γνωρίζουν, γιατί παρά έξω, όπως είπα, δεν το έβγαζα. Και ένιωθα ότι το έχασα όλο αυτό, πάει. Τότε, επειδή σταμάτησα να εξελίζομαι σε ένα τομέα που είναι καλλισθενική, ήθελα να αρχίσω να εξελίζομαι σε άλλους τομείς για να παίρνω αυτή την επιβράβευση, την ντοπαμίνη. Θα κάνω και σαρδά μου, επειδή δεν κόβω τίποτα, οπότε θα βλέπετε και τα σαρδά μου. Έπαιρνα αυτή την ντοπαμίνη, ήθελα να παίρνω αυτή την ντοπαμίνη από κάτι άλλο. Το οποίο ήταν τα βιβλία. Ξεκίνησα να διαβάζω βιβλία αυτοβελτίωσης, ψυχολογίας. Πήγα, παρακολούθησα και κάνα 2 σεμινάρια, στα οποία γνώρισα και 2 πολύ καλούς μου φίλους, οι οποίοι αργότερα με μπουστάρανε πάρα πολύ στο κομμάτι των ξεκίνησα στα social media. Οπότε μέσα από αυτόν τον τραυματισμό είχα βγει πιο δυνατός νοητικά, όπου αργότερα μεταφράστηκε και σωματικά όλο αυτό. Είχα αρχίσει να εξελίζομαι, είχε αρχίσει να σταματάει να με νοιάζει το πολύγνωμο του κόσμου. Έκανα μερικές συζητήσεις με τον εαυτό μου και συνειδητοποίησα ότι έχω μια ζωή και πρέπει να τη ζήσω ακριβώς όπως εγώ τη θέλω και όχι όπως πιστεύω ότι θέλουν οι άλλοι, όπως πιστεύω ότι οι άλλοι θα είμαι αρεστός στους άλλους. Οπότε έγινε ένα έτσι switch στον εγκέφαλό μου και είπα πρέπει να ξεκινήσω. Και αυτό είναι κάτι που λέω στους πάντες όταν φοβούνται να ξεκινήσουν κάτι. Παιδιά, πραγματικά πρέπει να καταλάβετε ότι έχετε μόνο μια ζωή και τώρα κάτι άλλο που μου ήρθε φλασιά. Στο Instagram, άμα πάτε στις πρώτες φωτογραφίες, έβαζα quotes στις φωτογραφίες ανάλογα με την περίοδο. Οι πρώτες 3-4 φωτογραφίες είχαν quotes ανάλογα με τη φάση που ήμουνα. Και η πρώτη φωτογραφία που έχω με το σώμα μου, που ανέβασα στο Instagram με το σώμα μου, γράφει ότι, στα αγγλικά βέβαια, αλλά εγώ το μεταφράζω, ουσιαστικά, έχεις 2 ζωές. Τη μία με το που γεννιέσαι και η δεύτερη είναι με το που καταλαβαίνεις ότι έχεις μόνο μία ζωή. Και πρέπει να καταλάβεις ότι έχεις μόνο μία ζωή και πρέπει να τη ζήσεις όπως ακριβώς εσύ θέλεις. Να κάνεις αυτό που αγαπάς, να κυνηγάς τα όνειρά σου και να μην σε νοιάζει γνώμη από τη στιγμή που αυτό που κάνεις δεν ενοχλεί κάποιον, δεν κάνει κακό σε κάποιον, απλά κάνε το. Αρκεί να μην κάνει και κακό σε σένα. Κάπως έτσι ξεκίνησα. Τότε έκανα παρέα με κάποια άτομα που γνώρισα μέσα από αυτά τα σεμινάρια. Είχα κάνει και Instagram. Ανέβασα κάποιες απλές φωτογραφίες χωρίς το σώμα μου.
μέχρι που ήρθε η ώρα που ανέβασα την πρώτη φωτογραφία με το σώμα μου και έγραψε και αυτό το quote, όπου περισσότεροι δεν πιστεύω να το παρατήρησαν καν, λογικό, αλλά ήταν πολύ σημαντική αυτή η φωτογραφία για μένα και αυτό το quote. Ναι. Τέλος πάντων, τότε είχα πάει σε ένα meet-up που είχε κάνει ο Krabies, αν θυμάμαι καλά. Σε αυτό το meet-up είχα γνωρίσει πολλά άτομα της καλλισθενικής που παρακολουθούσα και λίγο στο Instagram έτσι κλεφτά και άρχισα να μπαίνω σιγά σιγά στον κύκλο των ατόμων που ασχολούνται με την καλλισθενική και κάνω και voice cracks και παρέα με τον Krabies, το ουσιαστικά ο Krabies έκανε και YouTube τότε. Ο Krabies μετά από εκείνο το meetup με είχε ξεχωρίσει εμένα και κανένα δυο ακόμα. Κάτι είδε σε εμάς και μας είχε καλέσει για καφέ, είχαμε μιλήσει για κάποια πλάνα που είχε. Του είχα πει και εγώ τους δικούς μου στόχους ότι ήθελα να ξεκινήσω και εγώ με τα social media, να κάνω βίντεο, απλά ντρεπόμουν και προσπάθησε να με πουσάρει και ως έναν βαθμό το κατάφερε και δηλαδή τα θυμάμαι ακόμα, δεν τα ξεχνάω αυτά και ας μην κάνουμε πλέον παρέα, δεν τα ξεχνάω και το σέβομαι πολύ όλο αυτό και πραγματικά ελπίζω να είναι καλά όποια είναι και ό,τι και αν κάνει να είναι καλά αυτό το παιδί, γιατί με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό το τομέα, κυρίως στο mindset. Και στην πορεία θυμάμαι είχα ξεκινήσει με TikTok. Με TikTok. Πρώτη φορά είχα ανεβάσει στο TikTok βίντεο, όπου έβλεπα πάλι και τον Γκόγια, το πόσο είχε ανέβει το TikTok. Εγώ δεν έβλεπα καν την εφαρμογή του TikTok, απλά είχα ακούσει ότι τώρα είναι το TikTok, είναι το κορυφαία πλατφόρμα. Αλλά εγώ αυτή την εφαρμογή την είχα στο μυαλό μου σαν μια εφαρμογή που απλά χορεύουνε, κάνουν βλακίες και δεν ήθελα, ντρεπόμουν να κάνω κάτι τέτοιο. Όταν λοιπόν είχα αυτούς τους συνδυασμούς για το αν θα πρέπει να ξεκινήσω TikTok ή όχι, το είπα σε δύο φίλους μου, σε αυτούς τους φίλους μου που σας είπα ότι τους γνώρισα από το σεμινάριο εκείνο. Ήταν τα μόνα άτομα στους οποίους μίλησα για αυτή τη σκέψη μου, που ήταν εκτός του χώρου και ήταν πάρα πολύ σημαντικό το ότι μου είπανε αμέσως «Εννοείται, πλάκα κάνεις, απλά ανέβασε βίντεο». Δηλαδή μου έδωσε τεράστιο boost. Άμα μου λέγανε εκείνη τη στιγμή «Χαχα, τι μας λες τώρα», πες να μην το ξεκινήσω και ποτέ. Βασικά σίγουρα κάποια στιγμή να το ξεκινήσω, απλά όχι εκείνη τη στιγμή. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικός και ο κύκλος που έχεις και ο κόσμος που έχεις τριγύρω σου. Να έχεις σωστούς φίλους. Αμέσως ξεκίνησα τα βίντεο. Θυμάμαι το πρώτο μου βίντεο που μιλούσα στην κάμερα, γιατί στα πρώτα δεν μιλούσα τόσο. Είχα πάρα πολύ track, δεν μπορούσα να βγει η φωνή μου. Είχα κάνει πάρα πολλά σαρδάμ. Είχα τραβήξει τα πλάνα 15 φορές. Όσοι έχετε τραβήξει τον εαυτό σας βίντεο να μιλάει, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι και ό,τι πιο εύκολο. Καθόμουν έβλεπα ένα από τα σχόλια, μου έρχονταν ειδοποίηση κάποιου σχόλιου και ίδρωνα. Λέω, τι θα είναι αυτό το σχόλιο, θα είναι κάποιος hater, θα είναι κάτι. Εν τέλει είχα κάποιους haters, τους έπαιρνα στην πλάκα. Πολλά hate σχόλια, τα έκανα και βίντεο που τους απαντούσα με ευγενικό τρόπο. Γιατί έτσι είναι και το στυλ μου, δεν είμαι ποτέ ούτε να βρίσω, ούτε μαγκές πουλούσα ποτέ, ούτε ήμουν καν κολόπεδο. Τους απαντούσα με ευγενικό τρόπο και αυτό ο κόσμος το εκτιμούσε και πήγαν καλά αυτά τα βίντεο, με ακολουθούσε. Οπότε οι haters με βοηθούσαν και να ανέβω. Τότε εκείνη την περίοδο είχα ξεκινήσει και το YouTube, σιγά σιγά, που έκανα κάποια meetups, γυμναστική. Αλλά ήθελα να περάσω και λίγο να κάνω βίντεο σαν του Will Tennyson. Όσοι δεν το ξέρουν, είναι περίπου βίντεο σαν του Κόγια που έκανε τότε, το 22-23. Και ξεκίνησα να κάνω λίγο πολύ τέτοια βίντεο και πήγαιναν πολύ καλά στο YouTube. Τώρα έχω πηδήξει κάποια κομμάτια που ήθελα να μιλήσω και δεν μου έρχονται. Έπρεπε να τα γράψω κάπου, να τα έχω σαν bullet points. Είχα ξεκινήσει και το YouTube, τώρα έχει κανένα χρόνο που το παράτησα, διότι είχα χάσει λίγο το νόημα και την ουσία του να κάνω βίντεο με φαγητό.
Αν δείτε και τα τελευταία μου βίντεο ήταν με συνεντεύξεις και τώρα που έχω σκοπό να ξεκινήσω, σκέφτομαι πώς το συνδυάσω, συνέντευξη με φαγητό μαζί, κάπως να το παντρέψω. Πείτε μου τη γνώμη σας και σε αυτό. Να φέρνω καλεσμένους και να τους παίρνω συνέντευξη ενώ είμαστε για φαγητό. Και ναι, κάπως έτσι ξεκίνησα. Είχα περάσει μια πολύ δύσκολη φάση, όπου δούλευα πάρα πολλές ώρες. Δηλαδή, πήγαινα στο συνεργείο από τις 8 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Μετά είχα να κάνω προπόνηση, τα τάπερ μου, τη διατροφή μου, τα βίντεό μου. Τα Σαββατοκύριακα θα έκανα μοντάζ ή θα τραβούσα κάποιο YouTube βίντεο, δεν πολύ έβγαινα. Δούλευα πάρα πολύ. Και γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί τώρα πάρα πολλά άτομα και γνωστοί μου και θα δω στα σχόλια θα γράψουν, θα μου πούνε τεμπέλη, τι δουλειά είναι αυτή που κάνεις ή δεν είναι δουλειά αυτό ή δες με εγώ κάθομαι, δουλεύω 12 ώρες και είσαι στον καναπέ σου και τραβάς βίντεο daily. Θέλω να πω ότι ένας Θεός ξέρει το πόσο δύσκολα είχα περάσει εκείνη την περίοδο, ούτε οι γονείς μου δεν ξέρουν. Το πόσο πολύ πεζόμουν, το πόσο πολύ δούλευα, αλλά το ήθελα πάρα πολύ, γιατί ήξερα ότι ήταν ο μόνος τρόπος για να φύγω από το συνεργείο και να κάνω εν τέλει αυτό που αγαπάω. Και πολλές φορές στη ζωή σας θα χρειαστεί να κάνετε και 2 και 3 δουλειές, έτσι ώστε να καταφέρετε εν τέλει να πετύχετε το στόχο σας. Να κάνετε μια δικιά σας επιχείρηση, να ξεκινήσετε και στα social media για να το κάνετε επάγγελμα ή οτιδήποτε στόχο μπορείτε να έχετε εσείς, τη φωτογραφία, κάποιο χόμπι που έχετε, οτιδήποτε. Είναι πολύ δύσκολο από την αρχή να κάνεις μόνο αυτό. Θα κάνεις αναγκαστικά 2 επαγγέλματα. Και το τονίζω αυτό γιατί πολλοί από εσάς μπορεί να μην με ξέρετε από τότε. Τότε όσοι με βλέπανε ότι δούλευα και στο συνεργείο, θα έκανα και live. Έκανα πάρα πολλά πράγματα. Τέλος πάντων, μετά είχε έρθει μια χορηγία από τη Jim Beam, από την οποία θυμάμαι ότι τους είχα στείλει μια φορά, επειδή την είχα δει από το Κόγκε που τους είχε στείλει και τον δέχτηκαν, αλλά είχα φάει άκυρο στην αρχή γιατί δεν ψάχναν άτομα και μετά μου στείλανε αυτοί. Και θυμάμαι ότι την ώρα που μου στείλανε το μήνυμα, ήμουνα στο φορτηγάκι στο συνεργείο, πήγαινα να πάρω ένα ανταλλακτικό και το σκεφτόμουν στο δρόμο και έκλαιγα. Έκλαιγα στο δρόμο γιατί έλεγα, φίλε, όλος ο κόπος που δίνω κάπου πάει. Πω και τώρα που το λέω, νιώθω ότι συγκινούμε πάλι, δεν ξέρω. Γενικά είμαι ευαίσθητο άτομο, να ξέρετε. Κλαίω λίγο εύκολα με τέτοια θέματα. Θυμάμαι, έκλαιγα στο δρόμο και έλεγα, φίλε, όλοι οι κόποι σου αρχίζουν να πιάνουν τόπο. Ξεκίνησα τη συνεργασία με την Jim Beam και περίπου μισό χρόνο μετά ήταν η ώρα που είχα πει και τον πατέρα μου ότι δεν μπορώ να συνεχίσω στο συνεργείο. Σταματάω. Και το πήρε πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα. Απλά μου είπε ότι ήθελα να τελειώσω μια σχολή για personal και να δουλέψω σε κάποιο γυμναστήριο, όπου και έκανα, για να του κάνω τη χάρη πάνω σε αυτό. Και θυμάμαι και κάτι που μου είχε πει ο Κόγιας όταν δούλευα στο συνεργείο και έκανε τα social media ταυτόχρονα. Μου έλεγε ότι... πώς το είχε πει? Ότι μπορεί αυτή τη στιγμή οι γονείς σου να μην καταλαβαίνουν αυτό που κάνεις και να μην σε στηρίζουν και να σε αποτρέπουν από αυτό, αλλά θα έρθει η στιγμή που θα καταφέρει να το κάνεις επάγγελμα και τότε θα αλλάξουν γνώμη και θα χαίρονται πολύ που κάνεις αυτό που αγαπάς. Και αυτό είναι που ζω τώρα, γιατί τώρα ουσιαστικά, θυμάμαι, μου είχε πει ο πατέρας μου μια φορά στο αυτοκίνητο, μπορεί να στεναχωριέμαι που φύγεις από το συνεργείο, αλλά χαίρομαι που κάνεις αυτό που αγαπάς και κυνηγάς κάτι δικό σου. Και μου θυμίζουν τα λόγια του Κόγια τότε, όπου και άλλα πράγματα μου είχε πει ο Κόγιας που με είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Τι άλλο να σας πω για την όλη φάση μου? Γιατί μ' αρέσουν τα social media? Γενικά μ' αρέσει πολύ αυτό το lifestyle, όπου απλά ζεις το lifestyle, το τραβάς βίντεο, γνωρίζεις πολύ κόσμο που κάνουν αυτό το lifestyle. Γνώρισα πάρα πολλά άτομα, πολλά ενδιαφέροντα άτομα. Άτομα που κάποτε τα παρακολουθούσα στα social media πλέον είναι φίλοι μου.
πλέον θα συνεργαστούμε, με κάποιους θα βγούμε. Με το Θάνο έχουμε μια πολύ στενή φιλία, όπου κάποτε το παρακολουθούσε το Θάνο και θυμάμαι τον είχα δει και στον δρόμο μια φορά και ντρεπόμουν να πάω να του μιλήσω. Και τώρα έχει 2 χρόνια, 2,5 που είμαστε φίλοι και μπορώ να το λέω πέρα από συνεργάζεται στο κομμάτι των social media και φίλο μου και αδερφό μου, μπορώ να το πω, μεγάλος μου αδερφός. Αυτά πάνω κάτω, τίποτα δεν τελείωσε. Δεν έχω φτάσει ακόμα στο σημείο που θέλω να φτάσω. Έχω πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μου, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή σου να βάζεις στόχους και να τους οραματίζεσαι. Γιατί θυμάμαι από τότε, ρε φίλε, ακόμα και κάτω από το φορτηγό που καθόμουν με τις λάσπες να πέφτουν στο πρόσωπό μου, χαμογελούσα και έλεγα «Θεοχάρη, κρατήσου», γιατί μια μέρα θα τα σκέφτεσαι αυτά και θα γελάς, γιατί θα το καταφέρεις αυτό που θες. Θα καταφέρεις να φύγεις από εδώ, να μείνεις σε ένα δικό σου σπίτι, να συντηρήσεις τον εαυτό σου, να είσαι πραγματικά ανεξάρτητος. Γιατί αυτή είναι η πραγματική ανεξαρτησία, το να μπορείς να ζεις μόνος σου, σε ό,τι σπίτι κι αν είσαι, να μπορείς να μαγειρεύεις μόνος σου, να καθαρίζεις τα ρούχα σου μόνος σου, αυτή είναι η πραγματική ανεξαρτησία. Έχω και ένα βίντεο στο YouTube από ένα Q&A παλιό, άμα το θυμηθώ θα σας τον βάλω και εδώ πέρα, όπου με ρωτάει ένα παιδί ποιοι είναι οι μελλοντικοί μου στόχοι και του είπα ότι στόχος μου είναι να κάνω αυτό που κάνω επάγγελμα, τα βίντεο, και θα το κάνω. Οπότε το έχω και σε βίντεο να το λέω και είναι λίγο ανατριχιαστικό όταν έχεις κάτι τέτοιο σε βίντεο. Ποιες είναι οι βλέψεις σου για το μέλλον? Ένας από τους κυριότερους στόχους που έχω αυτή την περίοδο είναι να κάνω αυτό το πράγμα επάγγελμα. Είναι εφικτό? Σίγουρα είναι. Θέλει δουλειά? Σίγουρα θέλει πάρα πολύ δουλειά. Από τη στιγμή που είναι εφικτό και είναι στο χέρι μου, εγώ θα το προσπαθήσω. Και κάτι ακόμα που μου αρέσει με τα social media είναι το ότι έχω όλο μου το process σε βίντεο. Όλη μου τη ζωή, σκέψεις που έκανα 4-5 χρόνια πριν, το πώς ήμουνα 4-5 χρόνια πριν και πώς έχω εξελιχθεί τώρα. Και αυτό πραγματικά είναι κάτι μαγικό. Και ακόμα πιο μαγικό είναι το ότι θα μείνει εκεί για πάντα και θα μπορώ να το δείχνω, άμα με ευλογήσει ο Θεός κάποια στιγμή να κάνω παιδιά, να το δείχνω στα παιδιά μου, στα εγγόνια μου, ή να το βλέπω και στα 50, 60, 70 μου, άμα φτάσω πρώτα Θεός, με τους φίλους μου και να γελάμε. Αυτά πάνω κάτω. Έχω πάρα πολλά πράγματα να πω, απλά θα σας κουράσω. Έχει πάει και 20 λεπτά το βίντεο. Πείτε μου άμα θέλετε να μιλήσω για κάτι άλλο πιο συγκεκριμένα. Έτσι ξεκίνησα. Πολύ περιληπτικά έβλεπα από μικρό streams, League of Legends, έβλεπα και διάφορους YouTubers. Έλεγα, ωραία φαίνεται αυτή η ζωή, θα ήθελα να την κάνω κι εγώ. Δεν ήξερα τις δυσκολίες που έχει και όσοι το βλέπετε, δεν καταλαβαίνετε τις δυσκολίες που έχει. Το μοντάζ, οι ιδέες, την πίεση που έχεις. Δεν μπορώ να το καταλάβω πολύ, αλλά it's okay. Δεν θα κάτσω να παραπονεθώ γι' αυτό. Όλες οι δουλειές έχουν τις δυσκολίες τους. Και ναι, αυτά. Νομίζω δεν έχω κάτι άλλο να πω. Δεν νομίζω να μου έχει ξεφύγει κάτι. Ευχαριστώ πολύ όσους μείνατε ως εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη. Ευχαριστώ πολύ όσους ψωνίζετε από Jim Beam. Αυτά τα ρούχα είναι από Jim Beam. Κάλτσες ρούχα. Εκδοτικός κωδικός Theo5. Στείλτε μου τις παραγγελίες σας για να μπείτε στην κλήρωση για 100 ευρώ κουπόνι τέλος του μήνα και κάθε μήνα, άμα δεν προλάβετε για τώρα. Επίσης τρέχουν και φθινοπορεινές εκτόσεις, οπότε είναι ευκαιρία σας. Δεν ισχύει ο κωδικός μου σε αυτά, αλλά είναι για σας, για να σας βοηθήσει να πάρετε πιο οικονομικά πράγματα, οπότε και να μην πάρω εγώ λεφτά δεν πειράζει. Μόνο που βάζετε τον κωδικό μου και φαίνεται στην Jim Beam ότι κάνω πωλήσεις, είναι για μένα βοήθεια. Μην με απολύσουνε. Και ναι, αυτό το βίντεο, παιδιά. Κάντε like, κάντε την εγγραφή να φτάσουμε τους 1000 subscribers και τα λέμε σε ένα μελλοντικό βίντεο. Τώρα κάτι θα έχω ξεχάσει να πω σημαντικό, κάποιο σημείο που θα το θυμηθώ μετά, αλλά δεν πειράζει. Είναι το πρώτο μου βίντεο που κάνω, νομίζω, έτσι που απλά μιλάω στην κάμερα για ένα θέμα. Στα μελλοντικά θα είμαι λίγο πιο οργανωμένος. Έτσι ξεκίνησα τα social media. Φιλιά, παιδιά.